Δεν υπάρχει νόμος να νηστεύουν πρώτης Θείας Κοινωνίας αυτοί οι οποίοι κρατούν και τηρούν όλες τις νηστείες και τις σαρακοστές του έτους. Δηλαδή Τετάρτες, Παρασκευές, Σαρακοστές, τα πάντα. Όλες αυτές οι νηστείες πολλές φορές, αν δεν υπάρχουν γιορτές, ξεπερνούν τις 180 ημέρες. Δηλαδή ο πιστός και αγωνιζόμενος χριστιανός τους 6 μήνες του χρόνου τις νηστεύει. Όλες λοιπόν αυτές οι νηστείες υπερκαλύπτουν τις ανάγκες αυτές και γι' αυτό οι πατέρες και όλες οι οικουμενικές και τοπικές σύνοδοι ορίζουν ώστε να μην υπάρχει πρώτης Θείας Κοινωνίας καμία νηστεία. Και γι' αυτό επαναλαμβάνω και τονίζω, δεν υπάρχει ουδαμού γραμμένο τι, έστω και το παραμικρό, για νηστεία πρώτης Θείας Κοινωνίας. Ούτε από τα Ευαγγέλια, ούτε από τους Αποστόλους, ούτε από τους Αγίους, ούτε από τα συνόδους. Η αμάθεια όμως του κλήρου και η σκλαβιά και η άγνοια του κόσμου και με τη φροντίδα και τη εισηγήση του διαβόλου μετέτρεψαν τον κανονικό ρυθμό της Εκκλησίας και όρισαν όλους διόλου αυθαίρετα και έτσι θελικά να κοινωνούν όλοι οι πιστοί 2, 3 ή 4 φορές το χρόνο. Και έτσι κατήργησαν και το Ευαγγέλιο και τους κανόνες που επιτάσσουν να κοινωνάει ο πιστός ως άκης γίνεται Θεία Λειτουργία, δηλαδή αν είναι δυνατόν και κάθε ημέρα. Και για να στηρίξει το θανάσιμο αυτό κακό που κατόρθωσε ο διάβολος, χρησιμοποίησε την νηστεία. Αυτό το πολύτιμο θησαυρό για τον χριστιανό, γιατί η νηστεία είναι μια μεγάλη αρετή και ένα μεγάλο και αποτελεσματικό όπλο στα χέρια του πιστού εναντίον του διαβόλου. Αυτή λοιπόν την νηστεία δεν την κατήργησε, αλλά την έβαλε, την ετοποθέτησε ως εμπόδιο στη Θεία Κοινωνία. Και λέει, για να κοινωνήσεις πρέπει να νηστέψεις αναλόγως 3, 5, 10, 30 ημέρες αναλόγως το πραγματικό που θα έχεις. Και αφού ο άνθρωπος δεν μπορεί να νηστέψει, δεν κοινωνάει. Βρήκε ωραίο κόλπο, ωραίο τέχνο ο διάβολος για να μας στείλει μακριά από το Άγιο Ποτήριο.